Το πήρε βίντεο εγώ επειδή μου κρατήσει για να το βάλω στο Google. Στο Google να το βάλω. Τι είπες? Στο Google, έλα. Γιώργο, έλα να το ανεβάσουμε λίγο, το βάλουμε στο Google. Θα το στείλουμε multimedia στον Παύλο, πω. Πω. Νερό. Νεράκι. Έλα στη μου νεράκι. Άντε σου τα κομμώ, ελάτε. Έλα, νο. Έλα. Τώρα σταμάτησες. Δεν θα ρωτήσω σε κάνω.